Γεια σας φίλοι μου, από Ergotec συμμετέχουμε στην έκθεση με ένα φυλάκιο από τη σειρά Energy Light. Το αλουμίνιο είναι με πρεβάζι και είναι θερμοδιακοπή. Όλο το κούφωμα και είναι βαμμένο σε χρώμα Σαχάρα Ραλ. Το τζάμι, ο γυαλοπίνακας είναι ενεργειακός. Ο σκελετός είναι φτιαγμένος από λαμπαρίνα ψυχρής διέλασης. Γαλβανιζέ, κυρισμένο στη στάτσα μας. Έχει μονταριστεί και έχει βαφτεί με μεταλλόχρωμα για 10 χρόνια εγγύηση. Οι διαστάσεις του box είναι 1,50 επί 2. Στο εσωτερικό λοιπόν έχουμε δάπεδο λαμινέτ, ηλεκτρική εγκατάσταση, 2 πρίζες και ένα φως. Σε περίπτωση που θέλετε να βάλουμε air condition, μπαίνει εδώ στη γωνία και μπαίνει και ένα ψυγιάκι εδώ για το φύλακα, και πάνω από την πόρτα έχουμε αυτό το ειδικό κομμάτι για να μην μπαίνουν τα νερά μέσα, το πρεβάζι. Η πόρτα είναι πυράντοχη και η τιμή του είναι στα 1.400 ευρώ συν το ΦΠΑ. Είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε διευκρίνηση, οποιαδήποτε πληροφορία.